Παιδί μου μην κοιμάσαι, ξαγρύπνα κόρη μου, κοίτα για να τρομάξεις το θόρυ μου, το θόρυ μου. Το περσινό χειμώνα καλά καθούμενα ήρθαν και μας ξυπνήσαν λαλούμενα, λαλούμενα. Αν είσαι κουρασμένο απ' τα μυστέρια σου, βάλε με στα δικά μου τα χέρια σου, τα χέρια σου. Στο παρακάτω δρόμο ξαγρύπνα κόρη μου, έπεσε στην παγάνα τα γόρι μου, τα γόρι μου. Παιδί μου μην κοιμάσαι, ανατριχύλα μου, κράτα στυλά τα μάτια και μίλα μου, και μίλα μου. Παιδί μου μη κοιμάσαι, παιδί μου μη κοιμάσαι, παιδί μου μη κοιμάσαι. Είμαι στην Κύπρο. Είμαι στην Κύπρο όπου τα παιδιά πετάνε μαύρους χαρταετούς και τα 18χρονα κορίτσια φοράνε μαύρα τσεμπέρια. Αυτό το μαύρο χρώμα που κυριαρχεί εδώ και ένα χρόνο σε έναν τόπο δικό μας, που άλλοτε λουζόταν από ένα σίγουρο γελαστό ήλιο, το κουβαλάω μαζί μου. Μαζί μου όμως κουβαλάω και κάτι άλλο, την αποφασιστικότητα και τη δύναμη ενός ολόκληρου λαού που τόσο σκληρά δοκιμάστηκε να αντισταθεί, να υπάρξει, να προχωρήσει. Με αυτές τις σκέψεις αρχίζω τον πρώτο μου διάλογο. Και να σου πω τι περιμένετε εσείς από εμάς να κάνουμε για εσάς, εμείς οι Έλληνες. Κάποια βοήθεια. Πιστεύεις ότι θα το ξαναβρούμε, ότι θα ξαναέρθει πίσω? Είσαι αισιόδοξη? Έτσι έχω χάρη μου το Θεό. Έχεις χάρη από τον Θεό? Ναι. Πιστεύεις στους ανθρώπους και στο Θεό ότι θα ξανάρθουν πίσω? Μάνα μου. Τι πιστεύεις, τι δουλειά έκανε ο γιος σας, τι δουλειά έκανε? Μηχανοδηγός. Πού νομίζετε ότι έχει χαθεί? Τον έχουν πάρει οι Τούρκοι για... Κάτω στα χωριά μας νομίζουμε να πάει. Ορίστε. Λαφάνια μου λέγομαι. Λαφάνια. Χωριών. Τον πήραν οι Τούρκοι που τον κάμπο. Μες στα χωράφια. Ναι. Πιάσαν τον εχμάλω τον με τη γυναίκα του και με τα μωρά του. Πήραν τον στο σχολείο τον Τούρκικο. Ναι. Κρατήσαν τον και είχαμε με τη γυναίκα του 4 ημέρες. Ναι. Και που τότε πιάνε τη γυναίκα του και φύγαν την και τον είδαμε. Αφήσαν τα παιδιά και τη γυναίκα ήσυχοι οι Τούρκοι. Δεν τους γίξανε. Έπειτα πήραμε μια φωτογραφία το Πάσχα, την Ανάσταση. Πήρες μια φωτογραφία? Με πολλούς άλλους εγκλωβισμένους και ήρθε και το παιδί μου μπροστά. Ώστε είσαι αισιόδοξη ότι ζει, ότι είναι καλά. Εχθές μου την πήρανε τη φωτογραφία εκείνη. Δάχαμε ήρθε ένας μεγάλος άνθρωπος και πήρα του την. Και πήρα του για τη μικρή τη φωτογραφία, τη δική του. Ναι. Και πιάχε μου την και πήρε την μαζί του. Ιάκωβε, παρατήρησα ότι όλοι οι χαρταετοί που έχετε
Είναι μαύρη. Γιατί είναι μαύρη? Για τους νεκρούς που πεθάναν στον πόλεμο. Και όταν πετάγεται ο χαρταετός απάνω στον ουρανό, εσύ τι αισθάνεσαι εκείνη τη στιγμή? Όταν πάει ψηλά στον ουρανό ο χαρταετός, τι αισθάνεσαι? Αισθάνεσαι ελεύθερος, αν ανεβαίνεις κι εσύ? Τι είναι αυτός ο χαρταετός για σένα? Μόνο ένα παιχνίδι? Πες μου εσύ. Χαρά. Αισθάνεσαι χαρά, ελευθεριά. Για φτιάξε τώρα, για πέταξε το χαρταετό σου ψηλά. Μπορείς? Για ετοίμασε. Τι έχει? Θέλει νούρο. Τι είναι το νούρο? Κύριε Κληρίδη, είστε ο διαπραγματευτής. Τι ελπίζετε από τις συνομιλίες? Τι πιστεύετε ότι θέλουν πραγματικά οι Τούρκοι και τι μπορούν να πετύχουν ή να μην πετύχουν? Οι διαπραγματεύσεις, εξεταζόμενοι από τα σημερινά δεδομένα, δεν μας δίδουν το δικαίωμα να είμαστε αισιόδοξοι για την έκβαση. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Πρώτον, ήρθε μια απομόνωση της Τουρκίας, αλλά η απομόνωση αυτή δεν έλαβε συγκεκριμένον χαρακτήρα και ως εκ τούτου περιορίζεται εις θεωρητική υποστήριξη των ψηφισμάτων του Διεθνούς Οργανισμού. Δεύτερον, δύο υπερδυνάμεις, δηλαδή η Ηνωμένα Πολιτεία και η Σοβιετική Ένωση, δεν εξασκούν πραγματική πίεση της Τουρκίας. Οι μεν Ηνωμένα Πολιτεία απλώς περιορίζονται εις ορισμένες φιλικές παραστάσεις μέσα στα πλαίσια των συμμαχικών συμφερόντων με την Τουρκία. Ο δε ρωσικός παράγων έχει μεν εκθέσει την θέση του επί του Κυπριακού, αλλά διαλόγους ευρυτέρας πολιτικής επίσης δεν εξασκεί ουσιώδη πίεση της Τουρκίας. Τότε πώς μπορεί να ξεκαθαριστεί το θέμα της Κύπρου εσωτερικά, εφόσον δεν ελπίζετε πολύ σε αυτές τις συνομιλίες, πώς μπορεί κανείς... Νομίζω ότι το κυπριακό πρόβλημα θα διέλθει έναν στάδιο στασιμότητας. Εκείνο το οποίο έχει σημασία όμως είναι η στασιμότητα αυτή να μην οδηγήσει εις μονιμοποίηση καταστάσεων. Διότι έχει λεχθεί επανειλημμένος ότι μπορεί να χρειαστεί μακροχρόνιος αγών για το Κυπριακό. Δεν διαφωνώ με την άποψη αυτή, αλλά τονίζω ότι απλώς μακροχρόνιος αγών, ενώ οι Τούρκοι και η Τουρκία δημιουργεί διαρκώς τετελεσμένα γεγονότα στην Κύπρο, περικλείει πολλούς κινδύνους και πρέπει να βρούμε τους τρόπους να αντιδράσουμε στα τετελεσμένα τουρκικά γεγονότα. Αν είσαστε ο διαπραγματευτής της Τουρκίας, ο ρόλος σας θα ήταν εύκολος αυτή τη στιγμή με τις συνθήκες που υπάρχουν στη γενική πολιτική? Αν ήμουν ο διαπραγματευτής της τουρκικής πλευράς, θα αισθανόμουν απόλυτον άνεση και θα χρησιμοποιούσα τον χρόνο, θα επέλεγα μάλλον εγώ τον χρόνο που θα διαπραγματευόμουν. Εσείς, σαν ο υπεύθυνος διαπραγματευτής, σαν Κύπριος και σαν άνθρωπος, θα ήθελα να ξέρω πώς θα μπορούσαμε να σας βοηθήσουμε εμείς σαν λαός, σαν κυβέρνηση και σαν αντιπολίτευση. Η βοήθεια την οποία ο ελληνικός λαός μπορεί να δώσει προς την Κύπρο είναι πράγματι πολύ μεγάλη και η συμπαράσταση στην οποία δίδει είναι πραγματική. Εκείνο όμως το οποίο χρειάζεται είναι η διατήρηση της ενότητος του κυπριακού ελληνισμού επί του κυπριακού προβλήματος. Δεν πρέπει δηλαδή να διαπραχθούν τα σφάλματα του παρελθόντος που το Κυπριακό χρησιμοποιήθη υπό διαφόρων κομμάτων ως θέμα πολιτικών αντεκκλήσεων και επιδιώξεων. Επιβάλλεται να υπάρχει γραμμή
η οποία να είναι αποδεκτή από την κυβέρνηση, των λαών, τα κόμματα και υπεύθυνος χειρισμός του κυπριακού προβλήματος. Το Κυπριακό έχει καταλήξει εδώ που έχει φτάσει λόγω σε πολλές περιπτώσεις ανευθύνου χειρισμού από μέρους ελλαδικών κομμάτων. Ο λοχαγός Τσαγκάρης μας έφερε εδώ στην πρώτη γραμμή επαφής. Βλέπουμε την τουρκική σημαία. Θα ήθελα να μας μιλήσετε. Μάλιστα. Πού βρισκόμαστε? Η περιοχή αυτή που βρισκόμαστε είναι η περιοχή Σοπάς, ένα μέρος της βιομηχανικής περιοχής, όπου σε αρκετές περιπτώσεις οι Τούρκοι κάναν προσπάθεια και μάλιστα προσφάτως θέλουν να κάνουν ενέργεια, επιθετική ενέργεια, για να καταλάβουν την περιοχή. Τόσο εγώ όσο και οι άντρες μου πιστεύουμε ότι θα σπάσουν τα μούτρα τους. Αποκλείεται, δηλαδή πρέπει να ρίξουν μεγάλο βάρος, μεγάλη πίεση και πάλι το θεωρώ απίθανο να πάρουν την περιοχή αυτή. Έχουμε οχυρωθεί, έχουμε φτιάξει αρκετές θέσεις. Όπλα έχετε? Αρκετά. Μπορώ να πω έχουμε όπλα. Ναι, αλλά η Τουρκία είναι πάρα πολύ κοντά και μπορεί να εφοδιάσει πάρα πολύ το στρατό Ναι, της. πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή τους λείπει έναν όπλο. Τους λείπει η ψυχή. Ενώ ο Κύπριος αυτή τη στιγμή νιώθει, θέλει να πολεμήσει. Πόσο καιρό υπηρετείς? Ακριβώς αύριο 20 Ιουλίου κλείνουμε 3 χρόνια στην Εθνική Φρουρά. 3 χρόνια. Και σε ποιες μάχες έλαβες μέρος? Εγώ έλαβα στις μάχες στην Άσπρη Μύτη. Είναι πάνω στο Μεταδάκτυλο. Ναι. Για πες μου, γιατί είσαστε τώρα επιφυλακή? Τώρα υπάρχουν πληροφορίες για να πάρουν την περιοχή, όπως είπα, αυτήν τη βιομηχανική, διότι έχει μεγάλη σημασία στην οικονομία της κυβερνήσεως μας. Και πώς περνάς τις ώρες σου όταν δεν είσαι μες στο φυλάκι? Τις ελεύθερες μας ώρες παίζουμε ποδόσφαιρο και χαρτιά. Και χαρτιά, τι χαρτιά? Πρέφα. Πρέφα. Και πώς νιώθεις πως είσαι στην πρώτη γραμμή επαφής? Νιώθω υπερήφανος, διότι στην πρώτη γραμμή που είμαι μπορώ να υπερασπίσω την πατρίδα μου. Θεωρείς τους Τούρκους καλούς πολεμιστές? Κατά τη γνώμη τη δική μου, νομίζω ότι οι Τούρκοι δεν είναι καλοί πολεμιστές. Δεν είναι καλοί πολεμιστές? Δεν είναι καθόλου. Και έχεις εμπιστοσύνη στον ελληνικό στρατό ότι θα σε βοηθήσει όταν θα χρειαστεί? Και βέβαια. Μελή, να σας γνωρίσω τον Μιχάλη, ο οποίος είναι της επιτάξεως οδηγός. Δυστυχώς η γυναίκα και τα παιδιά του, 3 παιδιά, είναι εγκλωβισμένοι στο Λεωνάριστο, στην Καρπασία. Με τις μηχανές ουδέποτε τα πήγαινα καλά, εδώ με πρόδωσαν. Στιγμές τα βλέπετε πρόσωπα που θα μιλάνε, αλλά δεν θα είναι τώρα συγχρονισμένα. Είναι θα μπορούσα βέβαια να κόψω αυτά τα στιγμιότυπα. Τα κράτησα όμως. Νομίζω πως θα με δικαιολογήσετε. Εσύ ήσουν αιχμάλωτος? Μάλιστα. Αυτά ήμουν όταν με πιάσανε αιχμάλωτον. Τώρα είμαι 18 και υπηρετώ στην πρώτη γραμμή της Εθνικής Φρουράς. Πώς σου φέρθηκαν οι Τούρκοι? Πολύ άσχημα, μας χτύπησαν πολύ. Δεν μας έδιναν καλό φαγητό να φάμε, μας έφυναν και κοιμούμαστε χαμέ. Χαμέ. Μάλιστα. Αλλά τώρα εσύ στην πρώτη γραμμή πάλι, Είμαι στην πρώτη γραμμή να υπηρετήσω, για την όπως πατρίδα. όλοι οι στρατιώτες μαζί, για την πατρίδα μας. Και πιστεύω αν γίνει τίποτε να νικήσουμε τους Τούρκους. Έλα, Νέστορα, Χριστοδούλου, έλατε εδώ και εσύ. Αυτοί πολέμησαν, έλαβαν μέρος σε μάχες. Μάλιστα. Σε πόσες μάχες έλαβες μέρος? Στην πρώτη και στη δεύτερη φάση του πολέμου. Πού ήταν αυτή, πες για να Η θυμηθώ? πρώτη φάση στη Σκαρίνου και μετά στο Γερολάκο, στη δεύτερη φάση. Εσύ? Η πρώτη φάση στη Λεμεσό και η δεύτερη στο Γερολάκο. Ήμουν μαζί στην πρώτη φάση στο Σκαρίνου και δεύτερη στο Γερολάκο. Στο ίδιο χαράκωμα μαζί. Στο ίδιο χαράκωμα. Και κρατήσατε καλά? Κρατήσαμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Μελή, να σας γνωρίσω τον Δέα Πεζικού Μαρκίδη Στέλιο, ο οποίος τόσο αυτός όσο και η οικογένεια του συνέτειναν στην διαφυγή του Μακαριωτάτου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η μέρα της ντροπής, της 15ης Ιουλίου. Για διηγήσου μου τι συνέβη εκείνη την Το σπίτι μου τυχάνει να είναι πίσω από το Προεδρικό και γύρω στις 8.30 το πρωί άκουσαμε πυροβολισμούς. Ανέβηκαμε πάνω στην ταράτσα του σπιτιού
και είδαμε μέσα στο προεδρικό να καίγεται. Εμείς υπολογίσαμε ότι θα ήταν νεκρός ο Μακάριος, ενώ ξαφνικά είδαμε μαζί με συνοδεία από άντρες του εφεδρικού να εξέρχεται από το ποταμόν, ο οποίος είναι στην πίσω μεριά επίσης του προεδρικού. Όταν ανέβηκα στον δρόμο, τυχαίως ήταν το πρώτο μόνο αυτοκίνητο που υπήρχε στην περιοχή. Το μόνο αυτοκίνητο που υπήρχε στην περιοχή. Εκείνη την ώρα, διότι οι υπόλοιποι είχαν πάει στις δουλειές τους. Ήταν το δικό σου. Ώρα, μάλιστα. Τους δώσαμε το αυτοκίνητο και ήταν δυστυχώς όμως λόγω του ότι δεν είχε βενζίνη, μόλις προχώρησαν και όπερα και βρήκαν επόμενο, το άλλαξε. Και τώρα είσαι στην πρώτη γραμμή. Να υπηρετήσουμε την πατρίδα. Γυναίκα της Κύπρου σε χαιρετώ, γυναίκα που χάσες στο παράθυρι σου, γυναίκα που χάσες τις λεμονιές σου, γυναίκα που χάσες τους ερωτές σου, γυναίκα της Κύπρου αδερφή μου σε χαιρετώ. Γυναίκα, πάρε τα παιδιά στην αγκαλιά, πάρε γυναίκα τα παιδιά, είναι μικρά και ανήμπορα, είναι μικρά και φοβισμένα. Γυναίκα, πάρε τα παιδιά στην αγκαλιά. Γυναίκα, πάρε τα παιδιά στην αγκαλιά. Γυναίκα με τα πόδια σου γυμμένα, προχώρα στο δρόμο για τη ελευθερία, προχώρα στο δρόμο για τη ελευθερία. Γυναίκα της Κύπρου σε χαιρετώ, γυναίκα που σε διώξαν από το σπίτι σου, γυναίκα που σου πήρανε το γιο σου, γυναίκα που σου πήρανε το γιο σου, γυναίκα της Κύπρου αδερφή μου σε χαιρετώ. Γυναίκα, πήγαινε ξυπόλυτη, πήγαινε ξυπόλυτη γυναίκα, απ' τα στενά στοκάκια που δεν έχουν όνομα, απ' τις βαθιές τις τρύπες, απ' τα χαλάσματα του φόβου. Απ' τα χαλάσματα του φόβου, γυναίκα με τα πόδια σου γυμμένα, προχώρα στον δρόμο για την ελευθερία, προχώρα στον δρόμο για την ελευθερία. Γυναίκα μάνα των μάναδων, γυναίκα αδερφή των αδερφών. Μπορώ να μιλήσω μαζί σας? Μπορώ να μιλήσω μαζί σας? Μαζί σου. Μάλιστα. Πόσο καιρό είσαι σε αυτόν τον καταβλισμό? Έχει περίπου 4-5 μήνες. Πού ήσασταν πριν? Ήμουν στο χωριό. Πού ήσουνα? Στο χωριό. Στο χωριό. Ποιο χωριό? Ήμουν στην Αγκαστίνα. Ναι. Τι συνέβη, πώς? Πριν να φύγουμε από την Αγκαστίνα, ναι, εγώ ήμουν στο σπίτι του Σίαμπρου μου. Ναι. Και έθελε να πάω σπίτι μου. Ναι. Είδα 2 αεροπλάνα, ναι, που πάνω σκιό μας, αλλά τα αεροπλάνα ευαρέσαν μέσα και δεν διακρίνονταν. Εγώ είπα να πάω σπίτι μου. Σε χτυπήσανε εσένα? Μάλιστα. Πού σε χτυπήσανε? Μπορείς να μου δει? Στο πόδι. Ναι. Στο πόδι. Ναι. Κεφαλή. Ναι. Και κάπου άλλο. Στα πλευρά μου εμαυρίσαν μου τα, καθαρίσαν τώρα. Τα καθαρίσαν τώρα τα. Το καθαρίσαν. Εκεί. Τα αεροπλάνα. Τα αεροπλάνα. Και πότε έφυγες, πώς έφυγες από εκεί? Πια ήρθα στο νοσοκομείο, με έφερε κάποιος χωρογιανός. Ναι. Στο νοσοκομείο και έκανα κάπου 18 μέρες. Μέσα στο νοσοκομείο? Ναι. Ήμουν στο νοσοκομείο και είσαι μόνος? Και πήραμε στην κλινική του κυρίου Μαραγκού. Ζεις μόνος σου εδώ? Όχι, με τη γυναίκα μου. Με τη γυναίκα σου, έχεις παιδιά? Όχι. Πώς ελπίζεις πως θα ξαναγυρίσεις πίσω? Ελπίζομαι να ξαναγυρίσω πίσω στο Ριό. Δεν το ελπίζεις? Δεν θα ξαναγυρίσετε? Όχι. Εδώ μένει η Μαρία μαζί με την οικογένειά της. Πόσοι άνθρωποι μένετε εδώ, Μαρία? Είμαστε 11 νοματοί. 10 νομάτοι μένετε μέσα εδώ? Μέσα εδώ. 6. Ποιοι κοιμούνται εδώ πέρα, για πες μας. Εγώ, ναι, η αδερφή μου. Η αδερφή σου. Και δύο τα 3 αδερφιά μου τα μικρά. Αυτά είναι τα αδέρφια σου? Ναι, όλοι έχετε μπλε μάτια, βλέπω. Και αυτά, όλα εσύ, είσαι η μάνα όλων αυτών των παιδιών. Μπράβο, να σου ζήσουν. Να έρθουν οι θύμοι, παπάδες. Τι?
έρθουν οι θείοι μας. Μου τρέλωσε τα ρούχα που φορώ, μάνα μου, γιατί έχασα τον άντρα μου, 10 μήνες παντρεμένη, μάνα μου. Κάνας να αντέξω, μάνα μου, και στα παριόρθα μας στο μωρό. Παιδιά, πρόσφυγας, αλλά δεν με συγκίνησε. Το γιο μου θέλω μόνον, που είναι 20 χρονών. Τον έχασα. Όχι, υπεύθυνους δεν σας θεωρούν. Υπεύθυνους κι όλοι. Έχω δύο εγώ. Έχεις δύο. Εγώ 2 και 4 μωρά είσαι γιος μου ένα. Ήταν ένα παγιά σπουδαία στην ιατρική στην Αθήνα. Τώρα 20 Ιουλίου αποστρατευόταν. Ήταν στο 256 ένα χρόνο στρατιώτης και τον πήρανε στη Λάρισα. Και οι Τούρκοι τον πήρανε. Τον πήρανε εκεί για να αντικαταστρέψουν το στρατό. Χτύπησαν οι Τούρκοι στη Λάρισα. Χτύπησαν ενέδρα. Χτύπησαν, ήταν 13 άτομα μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Θέλουμε τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας εστιανοί, Τούρκοι. Θέλουμε και ένοχοι. Τούτο το χώμα που αναπροσκευάζει τα κορμιά των συζύγων και των πατέρων και παιδιών μας είναι κατάδικος μας. Τούτη η γη της Λεμονιάς και της Ελιάς, του Πέφτου και του Κυπαρισιού είναι δική μας, ταυτισμένη με τη βασανισμένη ζωή μας. Στη μνήμη των αγαπημένων μας, που τόσο άδικα χάθηκαν από τις σφαίρες των δολοφόνων του πραξικοπήματος και από την φρικτή σφαγή των βαρβάρων εισβολέων, υποσχόμαστε να συνεχίσουμε τον αγώνα για τη δημοκρατία, την ελευθερία και την ανεξαρτησία του τόπου. Αθάνατοι νεκροί, μάνες, πατέρες και αδελφές, θύματα του Ατσίλα, του φασισμού, των εθνοκνοδοτών και των πατριδοκάπηλων, σας φέρουμε σήμερα στη μνήμη και θρηνούμε για τον άδικο χαμό σας. Θρηνούμε, αλλά δεν μυρολατρούμε. Βρισκόμαστε για να κάνουμε μια πορεία. Είναι σήμερα το μνημόσυνο. Για πες μου, από πού βρίσκεσαι? Από την Πάφο, ο άντρας μου ήταν αστυνομικός στο Αρχιεπισκοπή. Στην Αρχιεπισκοπή. Σκοτώθηκε πότε? Στις 15 Ιουλίου, τη μέρα του πραξικοπήματος. Μέσα στο δωμάτιο του Μιτσίδη. Βρισκόμαι από την Πρωτανιστάσα και ο άντρας μου σκοτώθηκε στην εισβολή στον Αγίο Ερμόλαο. Έχεις παιδιά? Έχω 2. Έχεις 2 παιδιά. Ναι. Είναι μαζί σου σήμερα? Όχι. Κατάγομαι από το Τσέριν, ο άντρας μου απήχθη την τρίτη ημέρα του πραξικοπήματος από το σπίτι μας, η ώρα 11 τα μεσάνυχτα και δολοφονήθηκε ψυχρό μετά από βασανιστήρια. Από ποιους? Από 2 πραξικοπηματίες της ΕΟΚΑΒΙΤΑ. Από το Τρίκο μου έχασα πατέρα και αδερφών κατά την πρώτη και δεύτερη εισβολή. Δεύτερη και δεύτερη. Κατά την πρώτη εισβολή των αδερφών μου και κατά τη δεύτερη εισβολή των πατέρα μου που δολοφονήθηκε μπροστά στα μάτια μου ο πατέρας μου. Από ποιους? Από τους Τούρκους. Το είδες? Τον είδα. Μπροστά στα μάτια σου? Μπροστά στα μάτια μου. Αδερφές μου. Τι αδερφές σου? Είσαστε 3 αδερφές εδώ? Όχι. Εδώ ναι, έχουμε ακόμα άλλα 10 αδέρφια. Έχετε άλλα? Άλλα 10 αδέρφια. Και η μητέρα σου? Βρίσκεται κοντά μας. Είναι κοντά σας. Πόσο χρονών είσαι? 15. Και τι λες τα κορίτσια στην Ελλάδα? Τι θέλετε από τα κορίτσια στην Ελλάδα? Συμπαράσταση και βοήθεια. Τι είδους συμπαράσταση? Ψυχική. Ψυχική. Τι θέλετε από τους Έλληνες? Ψυχική συμπαράσταση και καταδικάζουμε την πρώην κυβέρνηση. Διότι σε αυτούς που πιστέψαμε ότι θα μας βοηθούσαν, αυτοί μας πρόδωσαν. Αυτή είναι η αιτία για να χάσουμε εμείς τους συζύγους μας, τα παιδιά μας, για να βρισκόμαστε σε αυτήν την θέση. Εννοείς τον Ιωαννίδη? Και περιμέναμε μια δίκαιη τιμωρία από τον εξοχότητα τον Καραμαλή να δικάσει όπως ταιριάζει σε αυτούς τους ανθρώπους. Βγάλε το μάτι σου να Άλλος δεν πέθα. Δίκαιαν πεθάνε. Ήρωες και πάλι θα τους λένε. Ένας στο Πελαπέσιο, άλλος στην Άσπρη μου. Ένας Δοκανίτσο, άλλος Δοχίας. Κάτι ψηλίου, δεν μπορούσα να το μην αμπούσει, μην αμπούσει, δεν ξέρω παρά τα μίτσα. Αυτή η πορεία μου θυμίζει μια άλλη πορεία. Τον περασμένο Μάρτη προς την Αμόχωστο. Όταν γυναίκες από όλο τον κόσμο πηγαίναμε για μια ειρηνική συνάντηση με τις Τουρκοκύπριες. Σαν γυναίκες προς γυναίκες. Δυστυχώς εκείνες απόρριψαν το μήνυμά μας, πιεζόμενες από τους Τούρκους στρατοκράτες. Τώρα πια βαδίζομαι όχι προς την Αμόχωστο,
αλλά προς το νεκροταφείο. Πηγαίνοντας προς το κημητήρι, έρχεσαι συχνά σε αυτή την πόλη, γιατί ξέρω ότι δεν μένεις εδώ πέρα. Εργάζομαι σε αυτή την πόλη, αλλά όμως ο τάφος του συζύγου μου είναι στο χωριό μου. Πηγαίνω σχεδόν κάθε μέρα, δεν φορά θα βρει τη δουλειά μου. Εδώ πέρα γιατί ήρθες σήμερα, για να συμπαρασταθείς στους άλλους νεκρούς? Στους άλλους νεκρούς και να συμπαρασταθούμε στις συμπάσχουσες παθούσες. Ο άντρας σου βρίσκεται εδώ πέρα? Ναι, βρίσκεται εδώ πέρα. Είναι ο μοναδικός που προλάβαμε εμείς και το θάψαμε ξεχωριστά από τους άλλους. Την τελευταία στιγμή είναι πάνω στο κημητήριο. Τους είχαν όλους μέσα σε φορτηγά αυτοκίνητα και ήταν έτοιμοι να τους ρίξουν μέσα σε ένα μεγάλο λάκκο που ανοίξα. Το αρχίσαμε τις φωνές εμείς εκεί και μας άφησαν, μας τον έδωσαν και το θάψαμε δίπλα εμείς, μονάχον του. Πώς σκοτώθηκε, πώς τον λέγανε τον άντρα? Μιχαλάκης Χριστοδούλου. Και σκοτώθηκε από ποιους? Από τους πραξικοπηματίες. Από τους Έλληνες, από τους Κύπριους Έλληνες. Είτε Έλληνες, είτε Κυπραίοι, είτε Έλληνες, δεν μπορέσαμε να μάθουμε. Ήταν την ώρα που εργαζόταν στη δουλειά του, ήταν κατοίκον. Και τον είναι στο φυλάκιο, δεν φωνάξαν να παραδοθεί μετά από αρκετή ώρα, γιατί θα ανατινάζαν το φυλάκιο. Και έβγηκε με τα χέρια ψηλά να παραδοθεί και τον δολοφόνησαν ψυχρό. Έχετε παιδιά? Ναι, ένα κοριτσάκι. Πόσο χρονών? Ήτανε 3 χρονών τότε, τώρα είναι 4. Θέλω να μιλήσω μόνη μαζί σου, γιατί έμαθα πως έχεις μια πολύ μεγάλη ιστορία να μου πεις και ήθελα να είμαστε μόνες μας. Για πες μου, τι συνέβη και εδώ και ένα χρόνο, όταν... Από πού έρχεσαι? Πολλά πράγματα. Από το Μόρφο. Από το Μόρφο. Τι έγινε εκείνη την ημέρα? Εδώ κάναμε άλλοι. Πολλοί? Όλοι? Πώς ήταν αυτοί? 5-6-7. Και μετά τι κάνανε? Κάνανε τίποτα άλλο? Τιμίες πολλές. Τι σου κάνανε? Πες μου. Πλαγιάσματα. Όλοι? Όλοι. Και μετά μου είπες είχες... Είχα αιμορραγία και πάλι πιανόμουν. Και με την αιμορραγία ακόμη δεν σε αφήσαν ήσυχη. Τι γίνει και μετά? Μετά έφεραμε κάτω στο δρόμο, στο χωριό και με εξαπολύσαν. Σιγά σιγά πια σπίτι. Μετά ήρθαν πια στο σπίτι της γειτόνισσας μου. Ήρθαν άλλοι να μας φάξουν. Λαλούν του ήρθαν άλλοι, μπήκαν μέσα, λαλούν το αντρός της να σε κλείσουμε μέσα στο κάμαρι σε ένα λαλού. Και την κλείσαν και αυτήν? Λαλό του ή τον άντρα. Λαλεί εκείνος, όχι, δεν παίρνω να με κλείσετε εκεί μέσα. Είπες εσύ? Είπε ο άντρας της γειτόνισσας μου. Δεν θέλω. Δεν θέλω να κλείσω εκεί μέσα, λαλεί. Λαλό του να κλείσεις και θείον και θείαν και με να κλείσεις εκεί μέσα, και είναι δέχουν. Δεν δέχουν. Για πες, έχεις παιδιά? Ποιος? Εσύ έχεις παιδιά? Είχα 2 γιουδές, ήταν ποτά στρατιώτες. Είναι στρατιώτες. Το έμαθε ποτέ ο γιος σου αυτό που συνέβη και σε σένα? Του το είπες? Ξέρω. Το ξέρει. Και πώς αισθάνθηκε? Τι σου είπε? Μαράζωσε. Μαράζωσε. Και πού είναι τώρα? Είναι εδώ στο τσαντήρι. Μένει μαζί σου? Δίπλα μου εδώ. Είναι καλά, είσαι καλά μαζί με το παιδί σου? Καλό και είναι η φούλα μου καλή. Και είναι η φούλα σου? Σε περιποιώνται? Καλή. Καταλαβαίνω ότι αυτό που σου έτυχε είναι κάτι τι τρομερό? Τρομερό. Τρομερό. Για πες μου, τι θέλεις μετά από αυτό που συνέβη και το βλέπεις ποτέ στον ύπνο σου? Τα βλέπω συνέχεια. Τι βλέπεις στον ύπνο σου? Βλέπω τα συνέχεια. Τι βλέπεις? Στον ύπνο μου αυτά όλα. Ότι ήθελα να βουρήσω, να με παίξει ο άλλος από εκεί, να με παίξει ο άλλος ποδά, να κρεμίσω, να τους δω να πιούσουν που τη χάρια της ψηλά ξεφταπώθηκε, να με βουρήσουν να με πιάσουν. Και να σε πιάσουν. Και το άλλο σου παιδί? Πού είναι το άλλο σου παιδί? Μου είπες έχεις και εκείνος εδώ, κάτω έγκομη, έχει καμαρούαν και μείνεις. Τι κάνει? Έγκομη. Έχει μια καμαρή και νοικιάσε και μείνεις. Και τώρα τι ελπίζεις? Ελπίζω... Δόξα σου. Δόξα σου. Λες δόξα σου Θεός.
Είμαι μαζί με τον Δώρο Νικολάου, ένα νέο δημοσιογράφο που χωρίς αυτόν στην Κύπρο θα αισθανόμαστε λίγο χαμένοι. Δώρο, για πες μου, γιατί με έφερες αυτό το δρόμο? Ναι, αυτός ο δρόμος είναι από τους πιο πολυσύχναστους μετά από την εισβολή. Οι πλέον πολυσύχναστοι δρόμοι προηγουμένως ήταν κάτω στην οδό Λίδρας, αλλά τώρα επειδή έχουν κοντέψει πολύ τα φυλάκια τα τουρκικά εκεί σε αυτήν την περιοχή, γι' αυτό έχουν... Εδώ πέρα είναι πιο πολύ ζωντάνια. Ναι, υπάρχει πιο πολύ ζωντάνια εδώ. Ελάτε έξω κορίτσι, ελάτε έξω. Καλημέρα. Πώς αισθάνεστε ένα χρόνο μετά την εισβολή? Άσχημα πολύ. Είσαστε αισιόδοξοι? Όχι και πολύ. Όχι και πολύ. Δεν έχετε εμπιστοσύνη ότι θα λυθεί το πρόβλημα της Κύπρου? Δεν νομίζω. Δεν νομίζετε? Όχι. Ώστε δεν είστε αισιόδοξοι? Όχι, διότι έχω αγνοούμενον πατέρα, έχω αγνοούμενον πρώτον εξάδελφον και κάτι άλλο συγγενείς, πάντως νιώθω πολύ άσχημα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Για πέστε μου, πώς είναι ο τουρισμός φέτος? Ο τουρισμός είναι δυστυχώς χάλια φέτος, δεν υπάρχει τίποτα. Ασφαλώς ότι καθένας φοβάται να έρθει στην Κύπρο. Λόγω της καταστάσεως, αν υπήρχε μια λύση ασφαλώς, μπορούσαν κάλλιστα να αρχίσει πάλι ο τουρισμός. Πέρσι πριν από την εισβολή, πώς ήταν ο τουρισμός εδώ? Ήταν εξαιρετικός ο τουρισμός. Ελάτε. Υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί τουρίστες, πάρα πολλοί ξένοι. Είχαμε πάρα πολλή δουλειά, γενικά όλα τα τουριστικά γραφεία και γενικά ήταν... Και αυτό ήταν ένα θέμα οικονομίας για την Κύπρο πάρα πολύ σημαντικό. Πιστεύετε ότι στις μεγάλες δυνάμεις ότι μπορεί να δώσουν μια ειρηνική λύση? Μπορούν να το θέλουν, πραγματικά μπορούν να το θέλουν. Αλλά φυσικά τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων συγκρούονται εδώ και εδώ είναι το πρόβλημα. Ποιους θεωρείτε υπεύθυνους για το τι συνέβη στην Κύπρο? Τους Αμερικανούς και ασφαλώς και τους Ρώσους. Και τους Ρώσους. Για ποιο λόγο και τους Ρώσους? Γιατί είναι δύο μεγάλες δυνάμεις οι οποίες έχουν συμφέροντα και θέλουν κατά κάποιον τρόπο να πάρει ο καθένας ένα μερίδιο από ολόκληρο τον κόσμο. Αυτό πιστεύω εγώ. Οι Έλληνες πραξικοπηματίες έχουν κανένας είδους ευθύνη γι' αυτό? Ασφαλώς ναι. Ασφαλώς πιστεύω ότι έχουν μεγάλη ευθύνη πας αυτού μας έκανα στην Κύπρο. Είσαστε αισιόδοξοι? Οπωσδήποτε. Και είμαι σίγουρη ότι κάποτε θα αποκτήσουμε αυτά που θέλουμε και κάθε επιθυμία μας θέλει. Ο Μακάριος είπε χθες ότι ο αγώνας θα εξακολουθήσει. Είναι μακροχρόνιος και ελπίζομαι θα αγωνιστούμε στο τέλος. Για το μέλλον της Κύπρου, εγώ ελπίζω ότι θα είναι ένα δίκαιο μέλλον για όλους μας. Νομίζω ότι όλοι θα πάμε στα σπίτια μας. Είσαι πρόσφυγας? Ναι, είμαι πρόσφυγας από έναν προβαστικό της Λευκωσίας στην Τράχωνα. Ναι. Ελπίζω ότι θα πάμε στα σπίτια μας, οι Τούρκοι θα υποκύψουν γρήγορα. Πιστεύεις ότι με αγώνα θα κερδιθεί η τελική νίκη? Μόνο με αγώνα. Μόνο με αγώνα. Με λόγια τίποτε δεν γίνεται. Εδώ βλέπουμε υπάρχουν ορισμένα καφέ στα οποία έρχονται οι νεαροί και ξεσκάνε κάπως τις ώρες τους. Ναι. Όπως σας είπα προηγουμένως, είναι από τους πιο κεντρικούς δρόμους αυτοί τώρα που μας έχουν μείνει. Πώς αισθάνεστε τώρα μετά ένα χρόνο από την εισβολή? Κάτι πιο καλύτερα από τα πέρσι. Καλύτερα, είσαστε αισιόδοξοι? Βεβαίως. Τώρα προχωράμε στα καφέ όπου βλέπουμε πολλούς... Γίνεται πανικός εκεί πέρα. Ελάτε εδώ παιδιά, ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Ναι, έλα. Καλημέρα. Θα πας στρατιώτης? Ναι. Ελάτε εδώ παιδιά. Καλημέρα. Να έρθουν όλοι εδώ πέρα οι νεοσύλλεκτοι. Λοιπόν, για πες μου, πώς αισθάνεστε πως θα πάτε στρατιώτες? Είμαι υπερήφανος, διότι είμαι πρόσφυγας και θα πολεμήσω να... Είσαι πρόσφυγας? Ναι. Από ποιο μέρος? Σιγά, όλοι. Είσαι από την Αμόχωστο. Και πόσο χρονών είσαι? 18. Και η οικογένειά σου που είναι? Είναι εδώ, στη Λευκωσία. Και πότε πας στρατιώτης? Αύριο. Για να το κεφάλι σου. Πώς αισθάνθηκες εχθές που άκουσες το Μακάριο να μιλάει? Πώς αισθανθήκατε? Περήφανοι κατά κάποιον. Περήφανοι. Πιστεύετε στο Μακάριο? Πιστεύουμε ότι μπορεί να βοηθήσει τα μέγιστα, όσο κανένας άλλος. Τι θέλετε από εμάς τους Έλληνες? Βοήθεια. Θέλουμε να... Τι είδους βοήθεια? Να ρίξουμε τους Τούρκους στη θάλασσα. Τι? Να ρίξουμε τους Τούρκους στη θάλασσα. Η σημαία είναι τουρκική. Ο νεαρός είναι Τούρκος.
Όλη η Κυρίνια βρίσκεται σε τουρκικά χέρια. Την πήρανε με τη βία, με τα όπλα που τους προμήθευσαν οι Αμερικανοί προς μεγάλη δόξα του ΝΑΤΟ. Η Κυρίνια ήταν ένας μικρός παράδεισος. Η γοητεία της έφερνε τουρίστες από όλο τον κόσμο. Σήμερα δεν υπάρχουν πια τουρίστες. Υπάρχουν στρατιώτες. Μετά από την στρατιωτική εισβολή, η στρατιωτική κατοχή. Υπάρχει δύναμη 40.000 ανδρών, με όλο το βαρύ εξοπλισμό. Όλη η Κυρίνια είναι λαβωμένη με τουρκικές σημαίες και στολισμένη με φωτογραφίες του Κεμάλ Ατατούρκ. Στα τραπέζια όμως των καφενείων κάθονται Τουρκοκύπροι που παραγγέλνουν καφέδες και πορτοκαλάδες. Μοιάζουν εξωτερικά σαν όλους τους ανθρώπους, ούτε καλύτεροι ούτε χειρότεροι. Είναι όμως άνθρωποι παραμορφωμένοι από το μικρόβιο του ιμπεριαλισμού που έχουν σύνθημά τους διέρη και βασίλευε. Και για να διαιρείς πρέπει να σπέρνεις το μίσος. Οι συνεντεύξεις που θα δείτε έχουν γυριστεί από ένα φίλο και συνάδελφο Ολλανδό. Τον ευχαριστούμε για τη συμπαράσταση. Well, we are happy now because we are living with Turks in Cyprus. You can speak in Greek as well? Well, I can speak in Greek. Please do it. That's Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι διότι ζούμε όλοι οι Τουρκοί εδώ στην Κύπρο. Do you feel that you are Turkish Cypriots or Turks? Turkish Cypriots. I'm Turkish Cypriots. Do you believe that after everything that has happened, you can live in peace and harmony with the Greek Cypriots? I'm very sorry. I didn't... Do you believe that you can live together with the Greek Cypriots after all happened? No. Do you believe that after everything that has happened, you can live in peace and harmony with the Greek Cypriots? Not at present. I don't think. Say something in Greek, to the Greek. What? You know, what like? Yeah, you have to say something in Greek, to the Greek. Oh, yeah. Πρέπει να πάνε να κάτσουν στις συνομιλίες για να τα πλάσματα να ησυχάσουν. Τάφοι και σταυροί εις των χώρων τούτων και εις άλλα κημητήρια πόλεων και χωρίων της εμίσου μας. Θα είναι αιώνιοι μάρτυρες κατηγορίας κατά των δολοφόνων πραξικοπηματιών. Εις πένθος ευήθησε γονείς η Χούντα και με των μαύρων πέπλων της χειρίας εκάλυψε χείρας. Με των μαύρων πέπλων της ορφανίας εκάλυψε παιδιά. Ως κατάρα κατά της Χούντας ακούεται ο θρήνος χειρών και ορφανών, ωραίων και συγγενών των θυμάτων της. Επί των τάφων των εναποφέτωμεν
τα άνθη της αγάπης μας και μακαρίζομαι την μνήμη των. Προς τους γονείς, προς τα σχήρας και τα ορφανά, προς τους αδελφούς και τους συγγενείς, προς όλους εκείνους οι οποίοι έχασαν προσφυλίτων πρόσωπα, θύματα της Χούντας και των Τούρκων εισβολέων, εκφράζω την ολόψυχον συμπάθειά μου, αιώνιον έστω των μνημοσυνόντων. Οι νεκροί μας σήμερα ζητούν δικαίωση. Είναι κάτι που δεν μπορούμε να ανεχόμαστε ανάμεσά μας να κυκλοφορούσε τα κατάλοιπα της Χούντας. Ζητούμε δικαίωση από εσάς. Περιμέναμε πολλά από εσάς. Μονάχα να τιμωρηθούσαν οι ένοχοι, αυτοί που μας έφεραν αυτή τη στιγμή εδώ. Για πες μου Τάκη τώρα, πώς μπήκες μέσα στο προεδρικό εσύ και πού συνάντησες τον Μακάριο? Εφόσον παρεδόθη το ένατο τακτικό συγκρότημα, εκκινήθην, πέρασα από τον ποταμό, από την κήτη του ποταμού, βγήκα προς το προεδρικό μέγαρο απάνω, όπου παρά τα σκαλιά, ήταν κλιμακοστάσιο, συνήντησα τον Μακαριότατον μαζί με την συνοδεία που τον ακολουθούσε. Πώς ήταν εκείνη τη στιγμή? Ακριβώς αυτό ήθελα να... Είναι κάτι το οποίο δεν θα ξεχάσω. Δηλαδή, ξεχωρίζει ο κοινός άνθρωπος. Όταν το τμήμα του εφεδρικού αντίκρισε τον Μακαριότατο, ανεφώναξαν ο Μακάριος και με την αρχή Μακάριος αντιπετέθησαν εναντίον των λοκατσίρων και των αρμάτων. Σταμάτησα, τον χαιρέτησα, εδάκρυσα. Ήταν φανταστικό πράγμα, μεγαλειώδης. Ήταν πολύ ψύχρεμος, χαμογέλασε. Σου χαμογέλασε. Βεβαιότατα και μου είπε ψύχρεμα. Είναι η στιγμή που ουδέποτε θα ξεχάσω, θα τη θυμάμαι πάντοτε. Είδες ένα μεγάλο ηγέτη εκείνη τη στιγμή. Μα είναι η στιγμή που μπορώ να πω ότι ο Μακάριος δεν εσώθη από το εφεδρικό ή από οποιοδήποτε άλλο, αλλά εσώθη μόνος του. Δηλαδή, αν ο Μακάριος αυτή τη στιγμή ήταν ένα ανθρωπάκι, οπωσδήποτε εγώ και άλλοι θα φοβόμαστε, θα φεύγαμε. Μας έδωσε θάρρος, δηλαδή ο τρόπος του μας ανάγκασε να πολεμήσουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Για μένα είναι, επαναλαμβάνω, και για τους ανθρώπους του εφεδρικού, επειδή έζησαν τη στιγμή αυτή, θα μείνει αξέχαστη όσο τους ζουν. Είδαμε ένα ηγέτη. Και όταν άκουσες τη φωνή του στο ραδιόφωνο? Μπορώ να πω ότι συγκινήθηκα μέχρι του σημείου να τα κρίσω. Και όλη η Κύπρος μαζί σου? Όλοι οπωσδήποτε Κύπρος. Γίνει και το θαύμα. Έγινε. Μακαριότατε, κάθε αγωνιστής που είναι ταυτόχρονα και πνευματικός άνθρωπος επιχειρεί τακτικά ένα απολογισμό των διαφόρων φάσεων του αγώνα, έτσι ώστε να επανορθώσει ή να προλάβει παραλήψεις και σφάλματα. Σεις Μακαριότατε, μέσα από τη μακριά αγωνιστική σας πορεία, ποιες ενέργειες νομίζετε πως έπρεπε να είχαν γίνει, ενώ δεν έγιναν, ή να είχαν αποφευχθεί, για να μην βρίσκεται σήμερα η Κύπρος στην τραγική αυτή κατάσταση? Θα έλεγα πως συχνά κάνω αυτοκριτική και δεν διεκδικώ αλάθητον. Ασφαλώς έκανα λάθη σε όλα αυτά τα χρόνια. Και επί 25 χρόνια είμαι ο πιδαλιούχος του κυπριακού σκάφους. Επί 25 χρόνια διαχειρίζομαι. Είμαι ο διαχειριστής του κυπριακού ζητήματος. Εκ των υστέρων κρίνοντας, θα έλεγα ότι μερικοί χειρισμοί δεν ήσαν πάντοτε επιτυχείς. Θα προσθέσω όμως ότι σε όλες μου τις ενέργειες, σε όλες μου τις πράξεις, τα ελαττήριά μου ήσαν πάντοτε ειλικρινή, πάντοτε αγνά. Μοναδικών γνώμονα όλων μου των πράξεων είχα το συμφέρον του λαού. Και αυτό το γνωρίζει και αυτό το αντιλαμβάνεται ο κυπριακός λαός, γι' αυτό και συγχωρεί τα λάθη μου. Θα έλεγα ότι μου είναι δύσκολο
να εξομολογηθώ δημοσία τα λάθη μου όπως θέλετε, δεν θα πω πως παρέλειψα ενέργειες, αλλά θα έλεγα πως μερικές ενέργειες μου ήσαν πολύ βιαστικές. Εν πάση περιπτώσει, ένα λάθος μου είναι γιατί δέχτηκα ανάμειξη σε μεγάλο βαθμό στο Κυπριακό των ελληνικών κυβερνήσεων και ιδιαίτερα της Χούντας, η οποία τελικώς έγινε αιτία της σύμφωνας μας. Παρόλους τους εμφύλιους πολέμους, παρόλους τους διχασμούς, κάθε λαός διατηρεί τη συνείδηση της αδελφοσύνης. Η Κύπρος περνά ίσως τις δυσκολότερες ώρες της ιστορίας της. Νομίζετε ωστόσο ότι θα μπορέσει το ελληνικό και τουρκικό στοιχείο της Κύπρου να ξαναβρει κάποτε την ειρηνική συμβίωση που υπήρχε ανάμεσά τους? Λένε πως η κοινή δυστυχία ενώνει. Θα μπορούσαν κάποτε οι Έλληνες της Κύπρου να ξεχάσουν ή μάλλον να συγχωρήσουν τα όσα έγιναν και σε μια ανεξάρτητη Κύπρο να δώσουν τα χέρια με τους Τουρκοκυπρίους. Εσείς, σαν νόμιμος πολιτικός ηγέτης όλων των Κυπρίων, τι πιστεύετε? Απόλυτη είναι η πεποίθησή μου ότι οι Έλληνες και Τούρκοι της Κύπρου μπορούν να συμβιώσουν αρμονικά όπως έζησαν μαζί τόσα πολλά χρόνια στο παρελθόν. Άλλωστε εμείς οι Έλληνες, όπως τα ξέρετε, γρήγορα ξεχνούμε και εύκολα δίνουμε το χέρι στους εχθρούς μας. Όλα βέβαια αυτά εξαρτώνται όμως και από το τι είδους λύση θα δοθεί στο κυπριακό πρόβλημα. Μια άδικη για μας λύση του προβλήματος ασφαλέστατα δεν θα συμβάλλει στην αρμονική συμβίωση των Ελλήνων και των Τούρκων της Κύπρου. Ένα καθαρά πολιτικό ερώτημα που μας ενδιαφέρει όμως όλους. Φοβάμαι τα πολιτικά ερωτήματα. Αν οι συνομιλίες στη Βιέννη δεν προχωρήσουν, ποια μορφή βλέπετε πως θα μπορούσε να πάρει ο αγώνας? Και εκτός από την ηθική συμπαράσταση, ποια στάση και ποια αντίδραση περιμένετε από τον ελληνικό λαό και από το ελληνικό κράτος στην περίπτωση αυτή? Δεν θα έλεγα πως η Ελλάδα πρέπει να κάνει πόλεμο με την Τουρκία για το Κυπριακό. Η όλη όμως εξωτερική πολιτική της Ελλάδος και γενικά η όλη στάση της και θέση της πρέπει να διαμορφούνται κατά τρόπο που να υποβοηθείται η δίκαιη λύση του κυπριακού προβλήματος. Αντιλαμβάνεστε όμως πως δεν θα έπρεπε να εισέλθω σε πολλές λεπτομέρειες πάνω σε ένα θέμα που μου είπατε είναι καθαρά πολιτικό και δεν θέλω να παρεξηγηθώ ότι αναμειγνύομαι στις εσωτερικές υποθέσεις της Ελλάδος. Είπατε εδώ και λίγες μέρες μακαριότατε στην ομιλία σας ότι δεν αποκλείεται και την πιθανότητα συνεννοήσεως της Χούντας μετά των εισβολέων και άλλων σκοτεινών δυνάμεων για την πραξικοπηματική ενέργεια που θα είχε σαν συνέπεια τη διχοτόμηση της Κύπρου. Έχετε στοιχεία που να αποδεικνύουν τη συνεργασία αυτή και ποια? Δεν θα πω πως έχω συγκεκριμένα στοιχεία, αλλά ενδείξεις. Δεν μπορώ να εξηγήσω το γεγονός πως επιχείρησαν οι χουντικοί αυτό το ανοιχτό πραξικόπημα χωρίς να λάβουν υπόψη τις βέβαιες συνέπειες του. Είναι αλήθεια πως πολλοί στην Κύπρο μιλούσαν για την πιθανότητα, για το ενδεχόμενο ενός πραξικοπήματος και πολλοί το θεωρούσαν βέβαιο. Εγώ προσωπικά δεν έδινα ιδιαίτερη σημασία, όχι για κανένα άλλο λόγο. Η Χούντα ήταν αδίσταχτη. Πιστεύω όμως ότι δεν θα προχωρούσαν τόσο πολύ μέχρι βαθμού να κάνουν ένα πραξικόπημα το οποίο θα ήταν πρόκληση ή μάλλον πρόσκληση της Τουρκίας να εισβάλλει στην Κύπρο. Η μόνη εξήγηση που μπορώ να δώσω είναι ότι δεν τους ενδιαφέρε ή μάλλον ήξεραν πως το αποτέλεσμα του πραξικοπήματος θα ήταν η τουρκική εισβολή. Αλλά όπως είπα δεν τους ενδιαφέρε γιατί θα είχαν ως σκοπό την διπλή ένωση. Δηλαδή ένα είδος εισβολής θα γινόταν και από την Ελλάδα, με αποτέλεσμα να είναι η διπλή ένωση. Το γεγονός όμως ότι επέζησα, τέλος πάντων με το πραξικόπημα δεν τα κατάφεραν να με σκοτώσουν, έκανε τη Χούντα να μην τολμήσει για να υλοποιήσει τον σκοπό της, την διπλή ένωση.
Τώρα, άλλο βέβαια το θέμα, αν η Τουρκία στο τέλος δεν θα δεχόταν την διπλή ένωση και θα κατακτούσε πιθανώς ολόκληρη την Κύπρο. Μακαριότατε, σε λίγες μέρες αρχίζει στην Αθήνα η δίκη των πρωτετίων της 21ης Απριλίου. Και φυσικά δεν θα σας θέσω πολιτικό ερώτημα αυτή τη φορά, αλλά θα ήθελα όμως να έχω από εσάς που συναντήσατε κατ' επανάληψη μια εκτίμηση για τον Γεώργιο Παπαδόπουλο. Στο κάτω-κάτω κυβερνούσε, παράνομα βέβαια, αλλά είχατε συνεννοήσεις κατά ανάγκη μαζί του γύρω από τα θέματα που άγγιζαν την Κύπρο. Τι σόι άνθρωπος ήταν. Δεν είναι πολιτικό ερώτημα, αλλά εμπίπτει σε άλλη σφαίρα το ερώτημα. Και θα έλεγα πως δεν έχω γνώσεις ψυχολογίας, δεν έχω γνώσεις ψυχολόγου και μου είναι δύσκολο να απαντήσω στο ερώτημά σας τι σόι άνθρωπος ήταν ο Παπαδόπουλος. Είσαστε ο μόνος αρχηγός κράτους που υπογράφεται με κόκκινο μελάνι. Γιατί? Είναι ένα ιδιαίτερο προνόμιο που έχει ο Αρχιεπίσκοπος της Κύπρου να υπογράφει με κόκκινο μελάνι, όπως οι αυτοκράτορες του Βυζαντίου, να φοράει κόκκινο μανδύα και επίσης να κρατάει σκύπτρο αντί της συνηθισμένης ποιμαντορικής ράβδου. Αυτά είναι προνόμια που δόθησαν στον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου από τον αυτοκράτορα του Βυζαντίου, τον Ζήνονα. Και αυτά τα προνόμια τα κρατούμε. Σας άκουσα χτες να μιλάτε και πραγματικά ένιωσα μια τεράστια συγκίνηση. Αισθάνθηκα πάρα πολύ κοντά σας, κοντά στον κυπριακό λαό και κατάλαβα τι θα πει ηγέτης, τι θα πει ποιητής, τι θα πει άνθρωπος και πολλά άλλα πράγματα. Μιλήσατε όμως... Καταλάβατε όμως και την αντίδραση του λαού για την αμνηστία και για την προσφορά κλάδου ελέας. Ναι, θα ήθελα να σας μιλήσω γι' αυτό, διότι αισθάνθηκα μια τρομακτική αντίδραση, διότι πιστεύω ότι όπως και στην Ελλάδα εμείς ζητάμε κάθαρση για αυτά τα 7,5 χρόνια και βρισκόμαστε μπροστά σε αυτές τις δίκες που θα γίνουν τώρα και νομίζω ότι ο λαός εδώ δεν ήθελα, γιατί αισθάνομαι ότι είναι εσωτερικό, μα μιλάω σαν Κυπρία, ότι και εγώ αυτή την αμνηστία που δίνεται είναι χριστιανικής υφής, είναι... Δεν θα έλεγα πως η ανοχή είναι σε όλες τις περιπτώσεις χριστιανική ανεξικακία. Έκρινα όμως ότι έπρεπε να δώσω αμνηστία στους Κυπρίους πραξικοπηματίες για τις συνθήκες που δημιουργήθησαν στην Κύπρο με την τουρκική εισβολή δεν επέτρεπα ανάξιση, ας πω, πληγών του παρελθόντος. Διαφορετική βέβαια η κατάσταση στην Ελλάδα. Έλαβα επίσης υπόψη μου ότι οι Κύπροι ουδέποτε θα έκαναν μόνοι τους πραξικόπημα. Δεν θα έκαναν πραξικόπημα χωρίς την Χούντα. Οι χουντικοί αξιωματικοί ήσαν οι υπεύθυνοι, οι κυρίως υπεύθυνοι για το πραξικόπημα αυτό. Αυτοί κατήφθηναν τα πάντα και χωρίς αυτούς πραξικόπημα στην Κύπρο δεν θα γινότανε ποτέ. Γι' αυτό δώσατε την αμνηστία. Κυρίως όπως είπα, οι συνθήκες στην Κύπρο δεν επέτρεπαν την πολυτέλεια των δικών. Ίσως στην Ελλάδα μπορούμε να την έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Εχθές που μιλήσατε, είπατε, θα προχωρήσω και προς τον ΟΗΕ και προς οποιαδήποτε άλλη κατεύθυνση. Εννοούσα ότι δεν θα παραλείψω τίποτα για να προωθήσω το Κυπριακό στην αισία λύση του. Βέβαια δεν θα πω πως τα Ηνωμένα Έθνη είναι ο μόνος τέλος πάντων διεθνής οργανισμός που μπορεί να μας βοηθήσει. Ή θα προσέθετα και τούτο, τα Ηνωμένα Έθνη μπορούν να βοηθήσουν στη λύση του Κυπριακού ή προσθέτουν ένα μεγάλο ηθικό βάρος. Αλλά όπως ξέρετε τα Ηνωμένα Έθνη δεν έχουν εκτελεστική εξουσία και επομένως τις αποφάσεις των δεν μπορούν να τις εφαρμόσουν.
Απλώς ασκούν μία πίεση τα Ηνωμένα Έθνη. Το παν θα πράξουμε και ουδέν θα παραλείψουμε. Μάλιστα. Για μένα είναι μια φράση πάρα πολύ μεγάλη και εκεί πέρα όταν το είπατε αυτό το πράγμα αισθάνθηκα μια σιγουριά ότι τίποτα δεν θα παραλείψετε. Και στο τέλος είπατε κάτι. Σκοτεινές δυνάμεις και πληρωμένοι πράκτορες επιθυμούν των σωματικών αφανισμών μου. Ναι. Ναι. Ποιες είναι αυτές οι σκοτεινές δυνάμεις? Να μην τις προκαλέσουμε, αν είναι εάν μας δίνουν μάλλον παράταση ζωής, δεν είναι και να τις προκαλούμε. Και τότε ο λαός είπε πρόσεχε, πρόσεχε και είπατε προσέχω, προσέχω. Είπα προσέχω, αλλά το κακό μπορεί να γίνει. Σου αφήνω μια υποθήκη. Κράτησε τη σημαία και μην αποστείλεις τον αγώνα. Ο αγώνας συνεχίζεται. Θέλετε να πείτε ότι χωρίς εσάς ο αγώνας μπορεί να συνεχιστεί? Πρέπει να συνεχιστεί και θέλω να ξέρουν εκείνοι που επιβολεύονται τη ζωή μου και με θεωρούν πιθανώς εμπόδιο στα σχέδια τους κατά της Κύπρου, ότι κι αν εγώ εκλείψω, ο αγώνας θα υπάρξει και δεν μπορεί να επιβληθεί λύση του κυπριακού προβλήματος στον κυπριακό λαό ενάντια στη θέλησή του. Ναι, αλλά χωρίς το Μακάριο. Ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν θα δεχθώ εύκολα την ας το πω κομπλιμέντο, ότι χωρίς τον Μακάριο δεν μπορεί να γίνει τίποτε. Δεν το δέχομαι. Δεν είπα αυτό. Δεν το πιστεύω δέχομαι. Πολύ στον κυπριακό λαό, αλλά πιστεύω ότι είσαστε ένας ηγέτης που πρέπει να προστατεύετε και που για μας και τους Έλληνες και τους Κυπρίους πρέπει να ζήσει και θα ζήσει. Εγώ αντρώ τη δύναμή μου από τον κυπριακό λαό. Χωρίς εκείνο μόνος μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για όλο το ενδιαφέρον σας για την Κύπρο. Είναι η τρίτη αυτή επίσκεψη σας στην Κύπρο, αν καλώς δεν θυμούμε. Όπως, εν πάση περιπτώσει, είναι η δεύτερη μετά από την τουρκική εισβολή. Αντιλαμβάνομαι ότι θέλατε να έρθετε στην Κύπρο κατά το διάστημα της επταετίας και κάποτε μου διεμήνυσαν ότι μην τυχόν έρθει στην Κύπρο η Μελίνα ή η Μερκούρη. Δεν ξέρω αν σας διαβίβασαν την παράκληση μου να μην έλθετε τότε στην Κύπρο, ναι, γιατί θα μου δημιουργήσετε προβλήματα. Ναι, το θυμάμαι, σας ευγνωμονώ που με προστατέψατε κατά κάποιο τρόπο, αλλά ήμουν... Όχι, είπε για να προστατευθώ εγώ, όχι για την δική σας προστασία. Δεν νομίζω ότι είμαι τόσο πρόσωπο αξιολόγο ώστε να κινδυνεύατε εσείς από μένα, ναι. Αλλά πραγματικά όλα αυτά τα χρόνια της εξορίας... Από τη Χούντα, όχι από εσάς. Από τη Χούντα. Πάντως ήταν τρομερό πράγμα το να μην μπορεί κανείς να έρθει στην Κύπρο εκείνη την εποχή και θυμάμαι ότι όταν είμαστε εξόριστοι όλοι θέλαμε να έρθουμε εδώ πέρα, να είμαστε εδώ, να μιλάμε τη γλώσσα μας και να μην αισθανόμαστε τόσο πολύ εξόριστοι όσο στην Ευρώπη άλλοι, όσο στη Ρωσία άλλοι. Θέλαμε να ξαναγυρίσουμε εδώ πέρα. Για να ερχόσαστε εδώ όλοι εξόριστοι, απλώς το πραξικόπημα θα γινόταν πολύ νωρίτερα. Λέτε. Βέβαια. Η Χούντα δεν ήθελε δημοκρατία στην Κύπρο και δεν ήθελε στην Κύπρο να έρχονται οι άνθρωποι τους οποίους εκείνοι δεν ήθελαν. Το ίδιο έγινε με το Θεοδωράκη. Το ξέρω αυτό το πράγμα, διότι ζητούσαμε επανειλημμένα και θυμάμαι ότι και ο κύριος Λυσαρίδης, ο οποίος είχε έρθει και μας είχε δει τότε και του είχαμε όλοι μαζί παρακαλέσει, μας είπε ο Μακάριος, σας παρακαλεί να μην έρθετε αυτή τη στιγμή, διότι θα δυσκολέψετε την Κύπρο. Και το καταλάβαμε, το αποδεχθήκαμε με πόνο, αλλά έτσι έπρεπε να γίνει. Αλλά δυστυχώς το πραξικόπημα έγινε
Παρόλο ότι εμείς στερηθήκαμε την Κύπρο όλα αυτά τα χρόνια. Τουλάχιστον δεν θα με κατηγορούσαν ότι τους προκαλούσε κατά αυτόν τον τρόπο και ότι στην Κύπρο γινόταν αντιχουντικός αγώνας και επομένως ήταν μια πρόκληση, όπως τα λέγανε. Πάντως εμείς ξέραμε ότι είσαστε κοντά μας και όχι μαζί τους όλα αυτά τα χρόνια. Είμαι δημοκρατικός άνθρωπος εγώ. Ευχαριστώ. Με όλη μου τη καρδιά. Τα χέρια σου στον παρακάτω δρόμο ξαγρύπνα κόρη μου, έπεσε στην παγάνα τα γόρι μου, τα γόρι μου. Παιδί μου μην κοιμάσαι ανατριχύλα μου, κράτα στυλά τα μάτια και μίλα μου, και μίλα μου. Παιδί μου μη κοιμάσαι, παιδί μου μη κοιμάσαι, παιδί μου μη